παπούτσια τεχνικά. Δεν θα μιλήσω πολλά. Πολύ λίγα θα πω. Μόνο θα πω για την οικονομία μου. Πώς γνωριστήκαμε εγώ και ο Βασίλης. Αν λέω είδαμε αρβέ, θα έκανε κάμα μιλή, έχει κάνω, έχει κάνει ο Βασίλη. Η γνωριμία μας είναι, τι να σας πω, είναι πάνω από 50 χρόνια. Θυμάμαι ότι ήταν ακόμα διάκος στην Ναζαρέτ, της πόρτας του συγχωρεμένου του Ρεζίδου. Και μου λέει, άκουσα ότι κάποιος Έλληνας παππούς ψέχνει στην εκκλησία ελληνικά, στην Κανά. Θέλω να το δω. Ήρθε και έτσι γνώρισε τον παππού μου και γνωριστήκαμε και μετά από αυτό οι δρόμοι μας χωρίσαμε και ξανασυναντηθήκαμε πάλι εδώ και βρεθήκαμε εδώ στα Ιερουσάλημα και ευτυχώς παντρευτήκαμε δύο εξαδέρφες. Η γυναίκα μου και η γυναίκα του Βασίλη Εύτη είναι η πρώτα εξαδέρφη. Και από εκεί αφού συνεχίσαμε. Αν εγώ είχαμε μια διευκόλυνση στην Πρωτοβουλία. Και θυμάμαι όταν ήρθαμε εδώ, είδαμε το χώρο εδώ εγκαταλειμμένο, όλα ήταν εγκάτια, όσοι εδώ.